Έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε που όταν ήμουν μικρός, μια Τετάρτη θυμάμαι βράδυ, είχα να διαβάσω πολλά πράγματα και είχα αγχωθεί ως μικρό παιδί γιατί δεν προλάβαινα. Και είχαμε στο σπίτι μας τότε τη γιαγιά μου, η οποία με είχε βοηθήσει να γνωρίσω τον Χριστό και την Εκκλησία και με συνέδεσε με την Εκκλησία και με είδε έτσι αγχωμένο και μου λέει «Γιατί αγχώνεσαι έτσι?» Μάλλον τότε δεν υπήρχε η λέξη άγχος, απλώς μου έλεγε «Γιατί είσαι έτσι στεναχωρημένος, παιδί μου?» Και της είπα «Γιατί δεν προλαβαίνω, έχω πολύ διάβασμα και δεν ξέρω αν θα προλάβω αύριο». Ήμουν Τετάρτη Δημοτικού, θυμάμαι, όταν έγινε αυτό, και μου είπε η γιαγιά μου εκείνο το βράδυ «Παιδί μου, αύριο ξημερώνει του Αγίου Δημητρίου, μεγάλη μέρα, μεγάλος Άγιος, θα σ' αφήσει ο Άγιος. Μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά. Ο Άγιος Δημήτριος θα σε βοηθήσει». Ήμουν μικρός, αλλά από τότε πέρασε στην ψυχή μου αυτή η αίσθηση ότι ο Άγιος Δημήτριος είναι θαυματουργός, ότι ο Άγιος Δημήτριος βοηθάει, ότι ο Άγιος Δημήτριος είναι ένας Άγιος αγαπητός, καλός, κοντά στον πόνο μας, κοντά στις ανάγκες μας, κοντά στα προβλήματά μας. Γι' αυτό και είναι τόσο αγαπητός σε όλων των πιστών της ψυχές. Άγιος μεγάλος και μυροβλήτης. Μυροβλίζει τούτη η στιγμή η ψυχή μας. Μυροβλίζουν οι ουρανοί. Ανοίγουν οι ουρανοί αυτή τη στιγμή και ακούει ο Άγιος τις προσευχές μας και τις ανεβάζει στο Θεό. Και εμείς μαζευτήκαμε σήμερα εδώ να τιμήσουμε τον Άγιο, να τον αγγίξουμε, να τον παρακαλέσουμε, να τον οικετεύσουμε. Να ζήσει ο καθένας μας απόψε ένα μεγάλο θαύμα. Και ποιο είναι αυτό το θαύμα που ζητάει ο καθένας μας να ζήσει? Ο καθένας από εσάς έχει μια προσωπική ιστορία και ήρθε εδώ πέρα για αυτό ακριβώς το λόγο. Να παρακαλέσει ο καθένας κάτι τον μεγάλο Άγιο. Άλλος να ζητήσει την υγεία του, γιατί πάσχει και υποφέρει. Είτε ο ίδιος, είτε η γυναίκα του, είτε ο σύζυγος, είτε το παιδί του. Και να παρακαλέσει τον Άγιο να κάνει ένα θαύμα. Να ρίξει τα μοίρα αυτά της αγάπης και της θεραπείας του στην ψυχή μας και στο κορμί μας. Άλλος ήρθε να παρακαλέσει τον Άγιο για κάποιο πρόβλημά του, για να βρει μια εργασία που υποφέρει και δυσκολεύεται. Άλλος ήρθε να παρακαλέσει τον Άγιο για τη σχέση του, η οποία κινδυνεύει να διαλυθεί. Για το σπίτι του, το οποίο κινδυνεύει να το διαλύσει, να χωρίσει και να αφήσει τα παιδιά του μόνα τους. Άλλος να παρακαλέσει τον Άγιο για τα προβλήματά του, τα ψυχολογικά, τα εσωτερικά. Ο καθένας θέλει κάτι να παρακαλέσει τον Άγιο. Δεν κάθεστε έτσι άσκοπα όρθιοι. Δεν κάθεστε έτσι άσκοπα τόση ώρα σε αυτό το ναό όλη τη νύχτα να προσεύχεστε. Όλοι κάτι θέλετε. Το ξέρει ο Άγιος. Όμως να σας πω κάτι. Όλα αυτά που είπα πριν από λίγο ότι ζητάμε στον Άγιο είναι μεγάλα, αλλά δεν είναι τα μέγιστα. Δεν είναι τα ανώτερα που μπορούμε να το ζητήσουμε. Έχουμε μπροστά μας έναν τρισμέγιστο Άγιο, έναν πολύ πλούσιο Άγιο. Γι' αυτό αξίζει να του ζητήσουμε κάτι πολύ μεγάλο. Κάτι πέρα από όλα αυτά. Την υγεία μας και να μας τη χαρίσει, μακάρι να τη χαρίσει, αλλά κάποια στιγμή τα γεράματα θα έρθουν, θα τα χάσουμε όλα αυτά που θα ζητήσουμε. Υπάρχουν όμως δώρα που δεν θα τα χάσουμε ποτέ. Αυτά τα μεγάλα να ζητήσουμε σήμερα από τον Άγιο να μας χαρίσει. Θα τον παρακαλούσα για παράδειγμα και θα του έλεγα «Άγιε μου Δημήτριε, εσύ που λογχίστηκες όπως ο Κύριος, όταν πήγαν, λέει, να τον οδηγήσουν στο μαρτύριό του, σήκωσε το χέρι του ψηλά και φάνηκε η πλευρά του και άρχισαν να του πετούν ακόντια, λόγχες όπως τον Κύριο. Μαρτύρησε όπως ο Χριστός, λόγχισαν την πλευρά του Αγίου. Θα ήθελα λοιπόν να τον παρακαλέσω, μέσα σε αυτή την πλευρά χτυπούσε μία καρδιά. Θα ήθελα, Άγιε, να σε παρακαλέσω να κάνεις και τη δική μου την καρδιά να χτυπάει όπως χτυπούσε η δική σου για τον Χριστό. Να με βοηθήσεις να αγαπήσω τον Χριστό τόσο πολύ, να τον αγαπήσω τόσο θερμά με όλη μου την καρδιά όπως τον αγαπούσες εσύ, που είχες τέτοιο ζήλο, τέτοιο πόθο,
τέτοια αγάπη, τέτοιο έρωτα προς τον Χριστό, ενώ ήσουν τόσο μικρός. Ήταν πολύ πιο μικρός ο Άγιος από ό,τι είμαστε εσείς και εγώ. Ήταν περίπου 20 ετών όταν μαρτύρησε, ήταν τόσο νέος και τόσο ώριμη η ψυχή του και τόσο αγαπημένος με τον Χριστό. Αυτό είναι το μεγαλύτερο που μπορούμε να του ζητήσουμε, να αγαπήσουμε τον Κύριο, να δοθούμε σε Αυτόν που αγάπησε και ο Άγιος Δημήτριος. Να τον παρακαλέσουμε επίσης να μας δώσει τη φλόγα της πίστεως που είχε αυτός. Δεν περνούσε, λέει, μέρα ο Άγιος Δημήτριος που δεν προσπαθούσε να οδηγήσει κάποιον άνθρωπο και ιδιαιτέρως τους νέους ανθρώπους κοντά στο Χριστό. Νέος άνθρωπος και μιλούσε για πράγματα παλιά. Όταν μια μάνα πει στο σπίτι διάφορα στο παιδί της, το παιδί της λέει «Άσε τώρα, μην παριστάνεις τη Θεούσα, δεν θέλω να ακούω τέτοια λόγια». Ο Άγιος Δημήτριος έλεγε τέτοια λόγια που οι άλλοι σήμερα μας γελιοποιούν ή μας κοροϊδεύουν όταν τα λέμε. Γιατί? Διότι δεν τα λέμε όπως τα έλεγε αυτός. Αυτός, αν και νέος, μίλαγε για την εποχή του Χριστού. Γύριζε το νου των ανθρώπων στα παλιά, στην εποχή που ο Κύριος ζούσε και τους οδηγούσε κοντά του. Αλλά τα λόγια του είχαν φλόγα, είχαν χάρη, είχαν έλεος, είχαν μεταδοτικότητα και απήχηση στις καρδιές των ανθρώπων. Τον άκουγαν και άλλαζαν οι άνθρωποι. Εμείς σήμερα μας ακούν, αλλά δεν αλλάζουν οι άνθρωποι. Δεν μπορούμε, Άγιε Δημήτρη, εμείς σήμερα δυστυχώς να επηρεάσουμε κανέναν. Δεν μπορούμε να επηρεάσουμε ούτε τα παιδιά μας, ούτε τη σύζυγο, ούτε τον σύζυγο. Μιλάμε και τα λόγια μας χάνονται και πάνε στον αέρα. Λέμε στο παιδί μας μια καλή συμβουλή και δεν μας ακούει. Τα λόγια μας μπαίνουν από το ένα αυτί και βγαίνουν από το άλλο. Τα δικά σου λόγια, Άγιε Δημήτριε, πώς άγγιζαν τότε τους ανθρώπους και τους έπειθαν και τους μεταμόρφωναν και τους άλλαζαν. Αυτό να σε παρακαλέσουμε, να μας δώσεις αυτή την ζωντάνια της ομολογίας. Όχι να μιλάμε για τον Χριστό που δεν γνωρίζουμε, αλλά να μιλάμε για έναν Χριστό που γνωρίζουμε, που νιώθουμε, που κι εμείς οι ίδιοι αγγίζουμε, που τον αγαπάμε και τον ψηλαφούμε και τον έχουμε στην καρδιά μας και στο κορμί μας δια της Θείας Κοινωνίας. Έτσι ώστε να βγούμε σε ένα κανάλι, να βγούμε σε μια τηλεόραση, τώρα που γίνονται τόσα και τόσα πράγματα και σχολιάζουν και πολεμούν την Εκκλησία, και να μιλήσουμε για τον Χριστό και να πείσουμε τους άλλους. Όχι με επιχειρήματα εγκεφαλικά, αλλά με την καρδιά μας, με τα βιώματά μας και με το πρόσωπο και την ακτινοβολία μας. Αυτό που έκανες εσύ, Άγιε Δημήτριε. Και θα ήθελα ακόμα να σε παρακαλέσω και να τον παρακαλέσουμε όλοι, να μας χαρίσει αυτή τη δύναμη της προσευχής που είχε αυτός. Προσευχήθηκε για τον Άγιο Νέστορα και η προσευχή του Αγίου Δημητρίου έφερε αποτέλεσμα. Ο Άγιος Νέστορας νίκησε το Λίεο και μαρτύρησε για τον Χριστό. Η δικιά μας προσευχή, Άγιε Δημήτριε, είναι πολύ φτωχή. Η δικιά μας προσευχή δεν αλλάζει τους ανθρώπους. Η δικιά μας προσευχή δεν έχει μεταδοτικότητα ούτε μεταμορφωτική δράση. Μου είπε κάποτε ένας μοναχός στο Άγιο Όρος, υπερβάλλοντας βέβαια για τον εαυτό του, από μια ταπείνωση το είπε, μου είπε «Είμαι 50 χρόνια καλόγερος και δεν έχω κάνει», μου λέει, στη ζωή μου ούτε ένα μικρό θαύμα ακόμα. Προσεύχομαι, αλλά πού είναι η πίστη μου, πού είναι η δυνατή προσευχή μου, πού είναι το αποτέλεσμα της προσευχής μου, που να μου πει κάποιος ότι ο τάδε έχει καρκίνο και να προσευχηθώ και να γίνει καλά. Ποιος δεν θα πίστευε στην Εκκλησία, στον Χριστό, στους Αγίους, αν έβλεπε μια τέτοια ζωντανή προσευχή, μια τέτοια ζωντανή πίστη που θα αλλάζει τους ανθρώπους και τον κόσμο. Έτσι διαδόθηκε το Ευαγγέλιο. Έτσι ο Άγιος Δημήτριος είχε πιστικότητα και συναρπαστικότητα και τους άλλαξε όλους εκείνη την εποχή. Η προσευχή του έφερνε καρπούς. Η δική μας προσευχή είναι φτωχή, είναι ελλειπής, διότι εμείς, Άγιε Δημήτριε, δεν αγαπάμε την προσευχή που έκανες εσύ. Εμείς αγαπάμε την τηλεόραση, εμείς αγαπάμε τα σύριαλ, αγαπάμε τα έργα, μεγαλύσιους. Αυτή είναι η ζωή. Να βλέπουμε ταινίες, να καθόμαστε ώρες ατελείωτες, να απολαμβάνουμε αυτά που μας προσφέρει ο πολιτισμός μας, να δινόμαστε στον αθλητισμό, να γινόμαστε φανατικοί, να ασχολούμαστε με πράγματα της νυχτερινής ζωής, της ασωτείας, και μετά όταν μας βρει κάποιος πόνος και κάποιο πρόβλημα είμαστε τελείως ανοχήρωτοι, τελείως αβοήθητοι, τελείως απροετοίμαστοι να τα βγάλουμε πέρα. Η Εκκλησία, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν είναι αυτό που εμείς σήμερα ζούμε.
Η Εκκλησία είναι αυτό που ο Άγιος Δημήτριος ζούσε και που οι μεγάλοι Άγιοι της Εκκλησίας μας ζουνε στην καρδιά τους. Η Εκκλησία είναι αυτό που ακόμα δεν γνωρίσαμε. Ο Χριστός δεν είναι αυτός που ξέρουμε και μιλάμε στα κανάλια, λες και συζητάμε για ένα οποιοδήποτε πρόσωπο. Τον Χριστό τον αγνοούμε όπως και την Εκκλησία την αγνοούμε. Η Εκκλησία έχει πολύ ψωμί. Είναι πολύ σοβαρή υπόθεση. Λύνει όλα τα προβλήματά μας, αλλά ακόμα δεν έχουμε μπει σε αυτή την ζωντανή και συναρπαστική Εκκλησία. Είμαστε πολύ μακριά. Γι' αυτό, Άγιε μου Δημήτριε, θα σε παρακαλούσα τελευταίο από όλα αυτά να μας χαρίσεις και μια ταπείνωση και μια μετάνοια και να καταλάβουμε ότι δεν πάμε πολύ καλά. Ουκ έδωκεν ημίν ο Θεός πνεύμα δειλίας, αλλά δυνάμεως. Μας έδωσε ο Κύριος δύναμη, εξουσία, χάρη, αγιασμό, ευλογία. Πού είναι τα όλα αυτά από τη ζωή μας? Να παρακαλέσουμε τον Άγιο, σήμερα που καθόμαστε και προσευχόμαστε στη χάρη Του, σήμερα που οι ουρανοί ανοίγουν, σήμερα που είναι μεγάλη νύχτα, διότι ο μεγάλος μυροβλήτης Άγιος μυροβλίζει και τώρα και έρχεται και μας μυρώνει και σταυρώνει την ψυχή μας και το μυαλό μας και το κορμί μας, να μας καθαρίσει την ψυχή, να μας βοηθήσει να γνωρίσουμε τον αληθινό Χριστό όπως Αυτός τον γνώρισε και τον αγάπησε. Ποιος σήμερα 20 χρονών μπορεί να αγαπήσει τόσο πολύ τον Χριστό, και ενώ ήταν νέος και όμορφος και δυνατός και είχε εξουσία και αξιώματα, τίποτα από αυτό δεν τον σαγίνευσε, γιατί άμα δεις το ανώτερο, όλα τα άλλα σου φαίνονται μικρά και φτωχά και ασήμαντα. Αυτόν τον σπουδαίο και μεγάλο Χριστό να γνωρίσουμε κι εμείς με την ευχή του Αγίου Δημητρίου, αυτό να ερωτευτούμε, σε αυτό να προσευχηθούμε, σε αυτό να δοθούμε, και άμα όλα αυτά γίνουν, τότε θα αλλάξουν και κάποιοι γύρω μας χωρίς να το θέλουμε, διότι θα μυροβλίζουμε κι εμείς. Θα μυροβλίζει όχι το σώμα μας, αλλά ίσως και αυτό γίνει σε κάποιους, αλλά θα μυροβλίζει κυρίως η ψυχή μας. Θα μπαίνει στον ηλεκτρικό να πας Μαρούσι, Πειραιά, και μόνο που θα κάθεσαι στο κάθισμα και θα λες μέσα σου το όνομα του Χριστού, όπως το έλεγε ο Άγιος Δημήτριος, θα ακούσετε μετά τον Απόστολο στη Θεία Λειτουργία που λέει «Μνημόνευε Ιησούν Χριστόν». Να θυμάσαι τον Χριστό πάντα μέσα σου, να τον αγαπάς. Αυτός θα σου λύσει όλα τα προβλήματα. Και θα κάθεσαι λοιπόν στον ηλεκτρικό και οι άλλοι θα σε βλέπουν και θα καταλαβαίνουν ότι έχεις μέσα σου κάτι ξεχωριστό, κάτι διαφορετικό. Μου έκανε εντύπωση αυτές τις μέρες. Γύρισα από το Άγιο Όρος προχτές, είχα πάει λίγες μέρες, 4 μέρες, και στον ηλεκτρικό προχτές μπήκε ένας ναρκωμανής. Άνοιξε τα χαρτιά του και είπε το πρόβλημά του. Είπε ότι με έχουν δείξει τα κανάλια, είμαι ο τάδε, κάνω αποτοξίνωση κλπ. Και είπα τώρα να του δώσω ή να μην του δώσω. Και λέω μέσα μου, αν δεν του δώσω θα τον βοηθήσω. Λένε μερικοί, αν του δώσεις τον κάνεις χειρότερο, και αν δεν του δώσεις τον κάνεις καλύτερο. Και λέω, ο Θεός δεν μας δίνει, ενώ και εμείς είμαστε ναρκωμανείς. Όλοι δεν είμαστε ναρκωμανείς. Όταν βλέπεις 5 ώρες τηλεόραση κάθε βράδυ, δεν είσαι ναρκωμανής? Όταν μιλάς στο τηλέφωνο και σε πιάνει ακατάσχετη φλιαρία και δεν μπορείς αν δεν μιλήσεις, γιατί λες αν δεν μιλήσω θα σκάσω, δεν είσαι ναρκωμανής? Όταν έχεις αδυναμίες και πάθη, δεν είναι και αυτά τα δικά σου ναρκωτικά? Και τι κάνει ο Θεός? Σου δίνει πάλι τα μοίρα Του, την αγάπη Του, την ευσπλαχνία Του. Είπα και εγώ λοιπόν να του δώσω λίγα έστω λεπτά, και το έδωσα. Και προς έκπληξη και δική μου είχε ξανασυμβεί, αλλά τόσο έντονα δεν είχε συμβεί. Μες στο βαγόνι που ήταν γεμάτο κόσμο, μου φίλησε το χέρι με έναν τρόπο πολύ, ας πω τη λέξη, στοργικό και τρυφερό, σαν να ψάχνε να βρει έναν πατέρα αυτός ο άνθρωπος, και δεν έπαιρνε τα χείλη του από το χέρι μου, σε σημείο που όλο το βαγόνι κοιτούσε. Και λέω, κοίτα να δεις, λίγο να είσαι άνθρωπος του Θεού. Εμείς οι ιερείς, θέλοντας και μη θέλοντας, δίνουμε το στόχο ότι είμαστε στην Εκκλησία, αλλά ο άλλος ψάχνει αφορμή να βρει κάτι να κουμπίσει, να βρει κάτι να μυρίσει η ψυχή του και να γαληνεύσει η καρδιά του. Αυτό το κάτι δεν έκανα τίποτα, απλώς καθόμουν και πήγαινα σε έναν προορισμό που είχα. Αυτό θα πει να αγαπήσουμε τον Χριστό και να μην κάνουμε τίποτα, γιατί όταν τον αγαπήσουμε θα είναι το μεγαλύτερο που έχουμε να κάνουμε και για τα παιδιά μας και για τη ζωή μας και για όλο τον κόσμο. Τι κάνει τώρα ο Άγιος Δημήτριος? Κάθεται στη Θεσσαλονίκη στο Άγιο Λείψανό του και εδώ που υπάρχει στο ναό, και κάθεται και ευωδιάζει και περιμένει. Και όποιος έχει ανάγκη τρέχει και τον βρίσκει. Δεν πάει αυτός,
τρέχουμε εμείς, γιατί μυρίσαμε ότι εκεί κάτι γίνεται. Οι νέοι το λένε αυτό, κάτι παίζει, κάτι υπάρχει εκεί, γι' αυτό και πάω. Όταν οι άλλοι υποπτευθούν από τη ζωή μας ότι κρατάμε κάτι που δεν το κρατάει κανένας άλλος να τους το δώσει, θα έρθει στη ζωή μας. Θα έρθει ο άλλος να μας πλησιάσει ο ίδιος. Μου έγραψε μια μητέρα αυτές τις μέρες ένα ερώτημα: τι να κάνω με τα παιδιά μου που τα χάνω, τι να κάνω με το γιο μου που γυρνάει και δεν μπορώ να τον μαζέψω, τι να κάνω? Κάνω υπομονή, κάνω προσευχή, τι άλλο να κάνω? Και της λέω: αυτό που κάνεις είναι το πιο μεγάλο και το πιο σπουδαίο. Αγάπα τον Χριστό και μην κάνεις τίποτα. Αλλά αυτό που σου λέω δεν είναι τίποτα, είναι το παν. Είναι το πιο δύσκολο. Είναι αυτό που έκανε ο Άγιος και όλοι οι Άγιοι. Αγάπησαν τον Χριστό. Μετά τους πήρε ο Χριστός και τους έβαλε να γίνουν ευεργέτες όλου του κόσμου. Για να γίνεις αιμοδότης στο νοσοκομείο, σου κάνουν εξέταση πρώτα στο αίμα σου. Και αν δεν είναι καθαρό, σου λένε δεν μπορείς να δώσεις αίμα, έχεις πρόβλημα. Για να βοηθήσω εγώ εσένα, πρέπει να έχω βοηθήσει πρώτα τον εαυτό μου και να έχω βάλει μέσα τον Χριστό μου για να έχω κάτι να σου δώσω. Αυτό είναι το μυστικό της σημερινής αγρυπνίας. Ήρθαμε να κάτσουμε, αλλά ενώ καθόμαστε, ταξιδεύουμε πολύ μακριά, πολύ ψηλά, πολύ υπέροχα, και πάμε να κουμπίσουμε το θρόνο του Θεού, τον τάφο του Αγίου Δημητρίου που μυροβλίζει, και να πάρουμε κάτι μέσα μας, ώστε όταν πάμε στο σπίτι μας και ξημερώσει αύριο Κυριακή, να μας δουν οι άλλοι με ένα πρόσωπο πιο ταπεινό, πιο γλυκό, πιο υπομονετικό, πιο ανεκτικό, και να πούνε κάτι έγινε χτες στην αγρυπνία, κάτι άλλαξε στη ζωή σου, ομόρφινες, άλλαξες, δυνάμωσες, ταπεινώθηκες, και να γίνει έτσι η ζωή μας πιο όμορφη, ώσπου να περάσουν τα χρόνια. Και πόσα χρόνια θα ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο? Κάθε μέρα σκάνε βόμβες, δίπλα βόμβες από συγγενείς και από φίλους που φεύγουν από αυτόν τον κόσμο. Θα έρθει και η ώρα η δικιά μας μετά από πολλά ίσως χρόνια, αλλά θα έρθει αυτή η ώρα, και τότε θα δούμε μπροστά μας τον Άγιο Δημήτριο, που θα μας πει: είδες που όλα αυτά που κάναμε ήταν αλήθεια? Είδες που δεν πήγες στην εκκλησία από μια συνήθεια, αλλά ήταν κάτι αληθινό αυτό που έκανες? Είδες ότι ο Χριστός δεν είναι κάτι τυπικό, αλλά είναι κάτι αληθινό? Να λοιπόν, μπες τώρα στη χαρά του παραδείσου και εσύ μαζί με μένα. Έλα να δεις τον Χριστό και τους Αγίους, έλα να δεις την Παναγία, έλα να δεις τα ουράνια μοίρα, έλα και εσύ μαζί με μένα και όλους τους Αγίους να λες διαρκώς: δόξα Συ Κύριε, δόξα Συ, αλληλούια, σε ευχαριστώ Χριστέ μου, γιατί αγωνίστηκα για σένα και με αντάμιψες με αυτή τη μεγάλη ευεργεσία της αιώνιας χαράς και σωτηρίας. Αυτή τη σωτηρία να μας χαρίσει ο Κύριος μας με τις ευχές του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Δημητρίου του Μυροβλήτου και Θαυματουργού. Αμήν.